Μάγκες, να σας ρωτήσω κάτι. Ο παππούς από κάτω μου πουλάει οικόπεδο που έχει κοντά στο σπίτι που μένω. Αξίζει να πάρω οικόπεδο, ρε μάγκες, και σιγά σιγά να χτίσω ή με τίποτα? Πείτε μου λίγο, δεν ξέρω ρε φίλα από αυτά. Αξίζει να αγοράσω το οικόπεδο του, ρε μαλάκες? Είναι εδώ κοντά που μένω. Όχι, ωραία, γουστάρω. Δεν βάζω φρυμίτζο. Όχι, όχι. Πω, τι φάση ρε φίλε. Τόσο χάλι ρε. Τότε τσάμπα θα το έπαιρνα, λέω μπας και το πάρω να βάλω κανένα κοντέινερ από πάνω, ξέρω εγώ. Πόσο το δίνει? 20.000 λέει. Είναι 600 μέτρα, κάτι 800 μέτρα μου λέγε, κάτι τέτοιο. Αξίζει, αξίζει λέει ο Γκαβιάρης εδώ. Θέλει λεφτά για να πω, ρε μαλάκα, γεια. Όχι ρε, είναι καλύτερα το ενίκιο. Κοροϊδεύεις βρε μαλάκα Βλασάκο. Κοροϊδεύεις ρε μαλάκα. Αξίζει ρε φίλε να αγοράσω οικόπεδο και να χτίσω? Μάγκες, εγώ σας λέω, θα πάρω τα τούβλα και θα το χτίσω μόνος μου. Με τσιμέντο και... τσιμέντο, εργατικά δικά μου χέρια. Θα πω την οικογένειά μου, μαλάκα, τον πατέρα μου να έρθει να με βοηθήσει να χτίσουμε σπίτι. Λέτε έτσι γίνεται? Έλα Γιαννάρα, έτσι σε θέλουμε, χαρούμενο. Φουλ χαρούμενος είμαι, φουλ χαρούμενος. Αδερφέ! Έχετε μήπως κανένα μπετόνι βενζίνη, γιατί αδειάζει το αμάξι? Έχεις καθόλου βενζίνη? Ωραία, πούστε. Εντάξει, ευχαριστώ. Τσάμπα ήθελα εγώ τώρα, τι το βενζινάδικο. Σιγά μη στο δώσει 20.000. Πόσο είναι λέει? 10 τετραγωνικά μέτρα. Αύριο θα πάω να το δω, Βλασάκο. Α, εσύ Βλασάκο λες ότι είναι καλά τα 20.000 δηλαδή? Μαλάκα, 20.000 ο άλλος λέει... Μαλάκα χαζώσει, 20.000 είναι λίγα. Ποιος έχει 20.000? Θα τον πω παππού, άστο μου 15 και θα στα χρωστάω για μια ζωή. Δεν θα το δώσω. Θα του πω αυτό, σου δώσα τον όρκο μου. Μια ζωή θα στα χρωστάω. Θα το προσπαθήσω, έτσι κι αλλιώς 84. Νικόπολη 20K, δεν είναι Νικόπολη. Τέλος πάντων, μα βούλωσε τώρα μου. Α, το Κοδάνιο, το Κολυφία. Μαλάκα, μετά θα με βρουν θα μένω στα χωριά της Κρήτης, μαλάκα. Κομμένα τα πόδια, αρτιμέδες. Πάνε παίξε μπάλα να πάρεις λεφτά. Ναι ρε. Εγώ θα σου δώσω λέει τα αρχίδια μου.